κυρία Πόντζα ενώπιόν μας. Απέναντι στην κοινωνία μας, η εν λόγω κυρία διστάζει και κρύβεται. Θέλουμε να γνωρίζουμε. Πρέπει να γνωρίζουμε. Και εκείνη αποσιωπεί. Ποιο είναι το δράμα της, τι έχει να πει για τον άντρα της, κύριο Πόντζα, και τη μητέρα της, κυρία Φρόλα. Ποιος ο λόγος της σιωπής της, ποιος μας λέει πως είναι ευσυνείδητη, ότι είναι ακίνδυνη, στοργική και φιλέσπλαχνη, ότι δεν δύναται να διαπράξει φρικτά ίσως εγκλήματα, ότι είναι αυτό που φαίνεται και τελικά αυτό που φαίνεται είναι αρκετό για να σκιαγραφίσουμε το χαρακτήρα της, αυτή την περίεργη ιδιοσυγκρασία της, η κυρία Πόντζα ενώπιόν μας. Το ξημέρωμα της 16ης Οκτωβρίου, δύο άνδρες μεταξύ των οποίων ο άντρας σας, κύριος Πόντζα, μονομάχησαν μέχρι θανάτου. Ο κύριος Πόντζα έζησε. Ο αντίπαλός του, Μάριο Λόντι, σκοτώθηκε. Μετά από λίγες εβδομάδες, συνέβη να παντρευτείτε τον κύριο Πόντζα. Για ποιο λόγο συνέβησαν όλα αυτά, κυρία Πόντζα? Δεν γνωρίζετε? Ο κύριος Πόντζα τυχαίνει να είναι ο πλουσιότερος άνδρας της πόλης μας. Υπενήσεστε κάτι με αυτό το σχόλιο σας? Τίποτα. Δεν λέω τίποτα. Απλώς η μητέρα μου... Η μητέρα σας. Η μητέρα σας τι πράγμα? Ήθελε να με παντρέψει με τον κύριο Πόντζα. Και τα κατάφερε. Κατάφερε ένα μεγάλο φιάσκο. Εσείς δεν θέλατε αυτό το γάμο? Το μόνο που θέλω είναι να γυρίσει ο χρόνος πίσω. Να με αφήνατε να ζήσω ήσυχη μαζί του. Ή έστω να αφήνατε εκείνο να ζήσει. Όταν ξέρεις ότι θα ζεις την υπόλοιπη ζωή σου δυστυχισμένη, χάνεις κάθε σου ελπίδα. Όταν όμως ξέρεις ότι είσαι η αιτία για το θάνατο κάποιου, εκείνου που αγαπάς περισσότερο, δεν θέλεις πλέον να ζήσεις. Όχι, δεν ήθελα αυτόν τον γάμο. Δεν ήθελα να ζήσω με τον κύριο Πόντζα. Δεν ήθελα η μητέρα μου να κανονίσει τη ζωή μου. Δεν ήθελα να σκοτωθεί εκείνος. Δεν ήθελα να υπάρχει το ξημέρωμα της 16ης Οκτωβρίου. Δεν θέλω να υπάρχω σπαθιά. Ήθελα να μην τον έχω γνωρίσει. Ήθελα να μην έχω γεννηθεί. Θέλω να πάω να τον βρω. Και δεν θα με σταματήσετε.